Ο οδηγός γλώσσας και πληροφοριών, που ονομάζεται επίσης Παγκόσμιος Οδηγός, είναι ένα εργαλείο που επιτρέπει στους εκπαιδευόμενους να εξερευνούν χώρες, γλώσσες και πολιτισμούς μέσα από μια πύλη πληροφοριών με τεχνητή νοημοσύνη. Συνδυάζει πραγματολογικά δεδομένα για τις χώρες με λειτουργίες γλωσσικής μάθησης, όπως βασικές φράσεις, βοήθεια προφοράς και συνομιλία, που λαμβάνει υπόψη το πλαίσιο. Η διεπαφή χωρίζεται σε πλευρική γραμμή στα αριστερά και κύρια περιοχή περιεχομένου στα δεξιά. Στην πλευρική γραμμή βρίσκεται ο πίνακας αναζήτησης. Πληκτρολογήστε απλώς το όνομα οποιασδήποτε χώρας, για παράδειγμα Ιαπωνία, Βραζιλία ή Ελλάδα, και κάντε κλικ στο κουμπί αναζήτησης. Στη συνέχεια, δημιουργεί ένα ολοκληρωμένο ενημερωτικό προφίλ για τη συγκεκριμένη χώρα. Η κύρια περιοχή περιεχομένου εμφανίζει τα αποτελέσματα. Στο επάνω μέρος προβάλλεται ευδιάκριτα το όνομα της χώρας μαζί με μια ένδειξη για την ήπειρό της. Κάτω από αυτό, 4 κάρτες πληροφοριών παρουσιάζουν τα βασικά στοιχεία, τη γεωγραφική θέση, την ήπειρο, την πρωτεύουσα και την επίσημη γλώσσα. Όλες αυτές οι πληροφορίες δημιουργούνται από TEN και επισημαίνονται ανάλογα. Η επόμενη ενότητα είναι ο πίνακας βασικών φράσεων. Παρουσιάζει 3 θεμελιώδεις φράσεις: Γεια σας, τι κάνετε και ευχαριστώ, μεταφρασμένες στην τοπική γλώσσα της χώρας. Η αριστερή στήλη δείχνει τη φράση στην τρέχουσα γλώσσα της διεπαφής σας και η δεξιά στήλη τη μετάφραση στη γλώσσα της χώρας. Μπορείτε να ανανεώσετε τα αποτελέσματα οποιαδήποτε στιγμή για να λάβετε εναλλακτικές μεταφράσεις. Κάτω από τον πίνακα φράσεων βρίσκεται το εργαλείο προφοράς. Μπορείτε να πληκτρολογήσετε οποιαδήποτε λέξη ή φράση στο πεδίο εισαγωγής και να θα δημιουργήσει έναν φωνητικό οδηγό προφοράς για τη συγκεκριμένη φράση στη γλώσσα της χώρας. Αυτό είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για εκπαιδευόμενους που θέλουν να εξασκηθούν στην προφορά λέξεων που δεν έχουν συναντήσει προηγουμένως. Το αποτέλεσμα εμφανίζεται ως σαφής φωνητική μεταγραφή. Στο κάτω μέρος των αποτελεσμάτων υπάρχουν 2 κουμπιά ενεργειών. Το πρώτο είναι συνομιλία με την και ανοίγει ένα σειρώμενο παράθυρο συνομιλίας στη δεξιά πλευρά της οθόνης. Η συνομιλία λαμβάνει υπόψη το πλαίσιο. Η TEN γνωρίζει ήδη ποια χώρα έχετε αναζητήσει, οπότε μπορείτε να υποβάλλετε συμπληρωματικές ερωτήσεις, όπως ποιες είναι οι κύριες γιορτές, ποια φαγητά είναι δημοφιλή εκεί ή τι πρέπει να γνωρίζω πριν την επισκεφτώ. Πρόκειται για έναν διαλογικό τρόπο βαθύτερης διερεύνησης του πολιτισμού, της ιστορίας ή των εθήμων οποιασδήποτε χώρας. Το δεύτερο κουμπί είναι οπτική ροή, το οποίο ανοίγει σε νέα καρτέλα μια αναζήτηση Google Images για τη χώρα, προσφέροντας στους εκπαιδευόμενους μια γρήγορη οπτική επισκόπηση του τόπου που εξερευνούν. Όπως όλα τα εργαλεία της πλατφόρμας, ολόκληρη η διεπαφή προσαρμόζεται όταν αλλάζετε τη γλώσσα της πλατφόρμας. Όλες οι ετικέτες, οι φράσεις και το περιεχόμενο που δημιουργείται από τον παράγοντα στην επιλεγμένη γλώσσα, καθιστώντας το εργαλείο προσβάσιμο σε πολυγλωσσικούς εκπαιδευόμενους. Αυτός είναι ο οδηγός γλώσσας και πληροφοριών, ένα εργαλείο για την εξερεύνηση των χωρών του κόσμου, την εκμάθηση βασικών φράσεων, την εξάσκηση στην προφορά και τη διεξαγωγή συνομιλιών, μέθη για τον πολιτισμό και τη γεωγραφία.